Έχει αλλάξει ο καιρός και έγινε για ήρωες στη μάχη πιο τέλεστος. Κανείς δεν δίνει ευκαιρία στην ειρήνη, για την ανθρωπότητα, για την Παλαιστίνη. Και ξαναβάζω τη μάσκα μου, μήπως μπορέσω και ζήσω στη χώρα που μόνο τα όνειρα σκίζουν. Πάτσι ρουφιάνοι προέδροι τη μάχη, νομίζω πως πια σωτηρία δεν υπάρχει. Και ενώ όλο λέω πως θα φύγω μακριά, πάλι μένω εδώ μες τα ίδια μετά. Προσπαθώ να ξεφύγω μα άκρη δεν βρίσκω, ξανά κολλημένος μα δεν κάνω πίσω. Δεν κάνω πίσω. Τσαλεύω κοντά σου, πας και δεν δεις. Παλεύω με σκιές για να με δεχτείς. Κι ύστερα σκύβω προς τη μεριά σου. Σαλεύω κοντά σου, πας και με